Το 1937 ο πατέρας μου ήταν σε ηλικία 37 ετών. Γεννήθηκε το 1900 ακριβώς. Εκείνα τα χρόνια ήταν ο προστάτης της οικογένειας, η οποία αποτελείται από την μητέρα του που λεγόταν Σολ, δύο αδελφές, την Όλγα και τη Λίνα, έναν μικρότερο αδελφό που λεγόταν Ισαάκ και 4 νύψια που είχαν τα 2 κορίτσια. Ο πατέρας μου το 1937 ήταν ένας πολύ επιτυχημένος επιχειρηματίας. Είχε τη μεγαλύτερη χονδρεμπορική εταιρεία στη Βόρειο Ελλάδα που αντιπροσώπευε και οίκους του εξωτερικού αλλά και οίκους του εσωτερικού, και θα αναφέρω 2 χαρακτηριστικά που θα τους συναντήσουμε αργότερα. Αντιπροσώπευε τα κρασιά Τουρ Λαρέν που έφτιαχνε η οικογένεια Σερπιέρη και τα μπισκότα Παπαδοπούλου. Το 1941, μετά την ήττα των Ιταλών από τους Έλληνες στην Αλβανία, ο Χίτλερ αποφασίζει να επέμβει για να σώσει το σύμμαχό του και μέσω Βουλγαρίας εισβάλλει στην Ελλάδα. Το 1941 τον Απρίλιο ήδη οι Γερμανοί έχουν μπει στη Θεσσαλονίκη και ο πατέρας μου πολύ γρήγορα αποφασίζει, γιατί είχε ακουστεί ότι οι Γερμανοί δημιουργούσαν προβλήματα, δεν λέγανε ότι τους εξολοθρεύανε, απλά ότι δημιουργούσαν σοβαρά προβλήματα στους Εβραίους των κατεχομένων χωρών, αποφασίζει να κλείσει το μαγαζί του και να φύγει από τη Θεσσαλονίκη και να έρθει στην Αθήνα. Γιατί για να στηριχτεί κάπου απευθύνθηκε στην οικογένεια Σερπιέρη, γι' αυτό ανέφερα και στην αρχή ότι ήταν αντιπρόσωπος της οικογένειας Σερπιέρη, και η οικογένεια Σερπιέρη τον εγκατέστησε στο Λαύριο, γιατί είχαν και τα μεταλλεία Λαυρίου στην ιδιοκτησία τους. Μιλούσε άπτεστα Ιταλικά ο πατέρας μου και το Λαύριο ήταν υπό Ιταλική κατοχή. Έγινε φίλος με τους Ιταλούς που κατήχανε το Λαύριο. Ενώ λοιπόν κρυβότανε στο Λαύριο, άρχισε να μαθαίνει ότι οι Γερμανοί αρχίσανε να εκτοπίζουν τους Εβραίους της Θεσσαλονίκης. Γράφει λοιπόν στη μητέρα του και της λέει: «Μάνα, μάζεψε τα παιδιά και τα εγγόνια σου και έλα στο Λαύριο. Έχω χώρο, μπορώ να σε φιλοξενήσω». Και εκείνη του απάντησε: «Δεν αφήνω το σπίτι μου». Το 1943 ο Μουσολίνι εκπίπτει, οι Ιταλοί συνθηκολογούν με τους συμμάχους, γίνονται εχθροί των Γερμανών, οπότε οι Γερμανοί συλλαμβάνουν όλους τους Ιταλούς σε όλες τις χώρες που κατήχαν ήδη, μεταξύ των οποίων και τους Ιταλούς στην Ελλάδα, και έχουν συλλάβει σαν Ιταλό τον πατέρα μου, ο οποίος, φοβούμενος ότι θα ανακαλύψουν ότι είναι Εβραίος, δραπετρεύει. Το πώς δραπέτευσε δεν το ξέρω, απλώς ξέρω ότι δραπέτευσε. Μετά που δραπετεύει, βρίσκει καταφύγιο στην Αθήνα. Απευθύνεται στους αδελφούς Παπαδόπουλου, που ήταν συνεργάτες του προπολεμικά. Αυτοί τον εγκαθιστούν σε ένα πολύ μικρό διαμέρισμα στην οδό Καρνεάδου 50, όπου και τον κρύβουνε. Του παρέχουνε τροφή, του παρέχουνε ό,τι χρειαζόταν για να ζήσει. Και σε αυτό το σημείο θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα την οικογένεια Παπαδοπούλου, γιατί και ο πατέρας μου γλίτωσε από τη δική τους επέμβαση, αλλά και η ύπαρξή μου εμένα προσωπικά οφείλεται σε αυτούς. Από το 1943 έμεινε έγκλειστος μέσα στο διαμέρισμα και δεν βγήκε καθόλου. Εντάξει, μεταξύ των άλλων οι αδελφοί Παπαδόπουλοι του παρήχανε και μία συντροφιά γυναικεία. Μην ξεχνάμε ότι ήταν 43 χρονών και είχε και άλλες ανάγκες εκτός από την τροφή και τον ύπνο. Το 1943 ο Πάπας υπογράφει με τους Ναζί μια συνθήκη, ένα σύμφωνο, στο οποίο αναφέρεται ότι αν κάποιος Εβραίος παντρευτεί καθολική, δεν διώκεται, δεν μεταφέρεται στα στρατόπεδα συγκεντρώσεως.
Αυτό το μαθαίνει ο πατέρας μου και προτείνει σε αυτή την κοπέλα που τον επισκεπτότανε να βαπτιστεί καθολική και να παντρευτούν στην Καθολική Εκκλησία, προκειμένου να μπορεί να βγει από το σπίτι, να πάρει το χαρτί που του επέτρεπε να κινείται ελεύθερα. Εκείνη αρνείται. Του λέει, Αλβέρτο, δεν θέλω να κάνω αυτό το πράγμα, αλλά έχω μία εξαδέλφη που τώρα στην κατοχή περνάει πάρα πολύ δύσκολα και ίσως να την ενδιαφέρει. Αυτή ήταν η μητέρα μου και τους γνωρίζει. Η μητέρα μου είπε ότι με το που τον είδε εντυπωσιάστηκε, ήταν πάρα πολύ όμορφος και εγωιτευτικός άντρας. Της έκανε την πρόταση και εκείνη του απάντησε, ναι, θα το κάνω, όχι για λεφτά που μου προτείνεις, θα το κάνω για να ζήσουμε μαζί. Και έτσι παντρευτήκανε το 1943. Τον Οκτώβριο του 1944 η Αθήνα απελευθερώνεται από τους Ναζί. Ο πατέρας μου ήξερε ότι είχαν πάρει τους δικούς του στους σειρμούς που πηγαίνανε στα στρατόπεδα συγκεντρώσεως. Αυτό που ξέρανε μέχρι εκείνη τη στιγμή είναι ότι τους πηγαίνανε για καταναγκαστικά έργα, όχι για εξολόθρευση. Περιμένει λοιπόν να γυρίσουνε και μάλιστα αγοράζει κρεβάτια, αγοράζει στρώματα, αγοράζει κουβέρτες προκειμένου να τους φιλοξενήσει εκεί στην Καρνεάδου 50, γιατί δεν ήξερε τι είχε γίνει και το σπίτι στη Θεσσαλονίκη. Αρχίσαν να γυρίζουν κάποιοι από τα στρατόπεδα συγκεντρώσεως. Ο πατέρας μου μαθαίνει ότι ένας φίλος του έχει γυρίσει από τα στρατόπεδα συγκεντρώσεως. Πηγαίνει στη Θεσσαλονίκη και τον συναντάει. Αυτός ο άνθρωπος ήταν σε μια περίεργη κατάσταση, διότι είχε ζήσει όλη την κράτησή του στα στρατόπεδα κάτω από ειδικές συνθήκες. Οι Γερμανοί, επειδή μίλαγε άπτεστα γερμανικά, τον είχαν σαν γραμματέα και κατέγραφε όλους όσους πηγαίνανε στους θαλάμους αερίων, μεταξύ των οποίων είχε καταγράψει και την προσωπική του οικογένεια. Στην ερώτηση του πατέρα μου, Δαβίδ, τι γίνανε οι δικοί μου, γυρνάνε, πότε θα γυρίσουνε, πώς περάσανε. Ο άνθρωπος αυτός δεν κράτησε καθόλου τα προσχήματα και του είπε πάρα πολύ ομά και κοφτά, Αλβέρτο, μην τους περιμένεις, τους κάψανε όλους. Το σοκ για τον πατέρα μου ήταν απίστευτο. Δηλαδή και μόνο που το επαναλαμβάνω τώρα ανατριχιάζω. Να σου πούν ότι όλοι οι δικοί σου, οι αδερφές σου, ο αδερφός σου, η μάνα σου και τα νύψια σου καήκανε. Μετά από αυτό γύρισε στην Αθήνα, γύρισε μόνο μια φορά ξανά στη Θεσσαλονίκη, γιατί πούλησε το μαγαζί που του είχε μείνει από προπολεμικά και το σπίτι, το οικογενειακό. Γύρισε στην Αθήνα και η μητέρα μου είπε ότι πήρε μια καρέκλα και κάθισε μια εβδομάδα στο μπαλκόνι, δεν έμπαινε καν μέσα στο σπίτι. Όταν πέρασε αυτή η εβδομάδα στο μπαλκόνι και μπήκε ξανά στο σπίτι, τα μαλλιά του είχαν ασπρίσει και βέβαια αργότερα διαγνώστηκε και με σοβαρό ζαχαροδιαβήτη που τον ταλαιπώρησε όλη του τη ζωή και ήταν και η αιτία του θανάτου του στο τέλος αυτή η πάθηση. Ο πατέρας μου ήταν πάρα πολύ πληγωμένος, δηλαδή δεν ήθελε καν να τα θυμάται, δεν ήθελε καν να τα συζητάει. Να σκεφτείτε ότι αν βρισκόμασταν κάπου και άκουγε τουρίστες να μιλάνε γερμανικά, σηκωνόταν επί τόπου και έφευγε. Δεν άντεχε να ακούσει καν τη γερμανική γλώσσα. Με δυσκολία
μου έλεγε κάποια πράγματα, γιατί και εγώ σαν παιδί τον ρωτούσα, είχα την περιέργεια και ήθελα να μάθω. Αλλά τα έβγαζε με πολύ μεγάλη δυσκολία και με πολύ μεγάλο πόνο. Και κάτι άλλο που θέλω να πω, και νομίζω ότι τώρα θα το πω για πρώτη φορά, δεν έκλαψε ποτέ του μπροστά μου. Ποτέ. Δεν έκλαψε. Είχε ένα θλιμμένο, πονεμένο ύφος, αλλά δεν έκλαψε. Η πιο έντονη στιγμή που θυμάμαι με τον πατέρα μου ήταν στο μπαρμιτσβά μου. Όταν ήταν η εορτή ενηλικιώσεως των νεαρών, ήμουνα 13 χρονών και με φίλησε στο μέτωπο και μου είπε, παιδί μου, είσαι ο τελευταίος Ρεβάχ. Φρόντισε τουλάχιστον να μην χαθεί το όνομά μας, γιατί χαθήκανε πάρα πολύ με αυτό το όνομα. Φρόντισε να κρατηθεί το όνομά μας στον κόσμο. Τώρα η κόρη μου, το είπα και στην εκδήλωση που έκανε, με πόσο συγκίνηση και πόσο με γεμίζει το γεγονός ότι κράτησε το όνομα και τίμησε την οικογένειά της και έκανε αυτή τη φοβερή δουλειά γύρω από την ιστορία της οικογένειας και γύρω και από την ιστορία των Εβραίων της Θεσσαλονίκης και γενικότερα του ολοκαυτώματος. Είμαι πάρα πολύ περήφανος για την κόρη μου. Πάρα πολύ.